παίξουμε για πρώτη φορά με τσατσαμίλιον αυτό που ζωγραφίζει τον εαυτό σου. Ας ελπίσουμε να είναι καλό. Χάλασα 6 ευρώ και 15 λεπτά. Fine server. Δεν έχω άτομο τώρα να μπούμε, οπότε μπαίνουμε μόνοι μας να δούμε. Να το δούμε πρώτη φορά τεστ. Όνομα Πανόη. Χώρα. Αβ. Ποια χώρα? Να μπορώ να βάλω χώρα. Ελλάδα έχει. Μπρο, φαντάζομαι να μπούμε Έλληνες. Search public servers. Να το. Join. Μπήκα σε κάποιους. Τι είναι αυτό? Πάτσα αποδοχή. Τι πάτσα, με χακάρουνε? Όχι ρε, τι έγινε? Okay. Πού είμαι? Πού είμαι, chat? Τι βλέπω ρε? Αχ. Κάνω spectate, ok. Κάνουμε spectate άλλους. Έληξε, ok. Όχι ρε, βγήκα κατά. Μπρο, δεν ξέρω τα κουμπιά, με πέταξε. Δεν ξέρω τα κουμπιά ρε μπρο. Βάλε με κάπου. Waiting. Κάπου. Νουμπά, τι νουμπά ρε? Κάτσε. Πρέπει να βρούμε server. Game in progress, να το waiting. Οκ, μπορώ να κάνω εγώ. Join εδώ, να το. 11-13, μπες. Περιμένει εδώ. Οκ, να τώρα κομπλέ. Δεν με έβαλε. Τι βλέπω ρε? North America. Europe, Ευρώπη, να το. Ευρώπη πρέπει να βάλω. Περιμένουν 3 στους 10. Ωραία, μπες εδώ. Μπαίνω. Ρίζε μπρο, με πετάξεις τώρα. Να το. Είμαστε 3, 4, 5 άτομα είμαστε. 5 ξένοι. Okay. Μπορώ να φτιάξω και custom. Μπορώ να το δοκιμάσουμε. Έχω κουμπιά. Κουμπί 1 πατάει καμπάνα. Σφυρί. Σφυρίζω. Άρα σφυρίζω. Με το ρο κάνω πόζα. Πόζα. Έλα, μη σφυράτε ρε. Με το F ζωγραφίζω, ωραία. Όπα ρε. Δεν ζωγραφίζω, ωραία, καλό. Δηλαδή δεν μπορώ να με κάνω έτσι. Καντάκρε, μη σφυράτε ρε. Ρε μπρο, σφυράνε ρε μπρο. Αυτοί πρέπει να είναι stream snipers, δεν κάνω πλάκα, με κοιτάνε. Μπρο, αυτή είναι stream sniper. Είναι stream sniper, 1000%. Όχι ρε. Όχι stream snipers. Let's go, start, ξεκινήστε. Πώς έχουμε μπει? Start, πώς το ξεκινάω, μπορώ. Εδώ. Μόνο host μπορεί. Host, πού είσαι ρε, ποιος είναι ο host? Πάτα το κουμπί ρε κουράδα. Πάτα το κουμπί. Ποιος είναι ο host ρε? Τι κάνε ρε? Σαν κεφτέστερο, σαν τον Μπάτρικ. Μπρόσο τον Μπάτρικ είμαι. Πώς λέει το game, έτσι τσαμίλιον, κάτι τέτοιο. Πώς βγαίνω μπρο, δεν πατάνε ready εδώ. Δηλαδή, αν κάνω create server, μπορώ να φτιάξω εγώ. Server name, Πανόη. Κωδικός, κανένας. Create. Πάτσα, δηλαδή, έφτιαξα εγώ, θα μπουνε σε μένα. Να το. Και τώρα μπαίνουν δηλαδή, τι κάνω? Μπορώ να το ξεκινήσω εγώ τώρα. Διάλεξε χάρτη. Ωραία, για να διαλέξουμε χάρτη εμείς, περιμένετε. Τυχαίο. Backrooms. Ποιο χάρτη σας αρέσει, chat, ποιος χάρτης είναι καλός? Ας βάλουμε random. 60 δεύτερα, search time, 300 δεύτερα. Καλό. Άστο εκεί. Αλλά δεν μπαίνει κανείς όμως τώρα. Στους άλλους πως μπαίνει ρε, σε μένα δεν μπαίνει κανείς. Πείτε σε μένα, είμαι μόνος μου. Μπήκανε 2.
Πανόη. Τι είναι αυτή, γιατί τους λένε Πανόη. Άλλο. Τι είναι αυτή, ρε. Γιατί είμαστε 3 Πανόη. Πρώτο βλέπω. Έλληνες. Το έχουν βάλει Πανόη. Αυτός είναι ο Άλεξ, ok. W Alex, ok. Στους πόσους θα το ξεκινήσω, chat. Είμαστε 3-4. Στα πόσα άτομα να το ξεκινήσω, πιστεύετε θα είναι καλό. Μπήκε κι άλλος, μπήκε κι άλλος. Αναστάση, ευχαριστώ, bro, για το 1 ευρώ. Στους πόσους το ξεκινάω, chat. 3-4, 5 είμαστε. 5 άτομα. Πες όνομα, Πανόη έβαλα όνομα. Στους 10. Οκ, να δούμε πόσο γρήγορα θα μπουν. Αν δεν μπαίνουν γρήγορα, το ξεκινάμε. 5 άτομα είμαστε. Οκ, τώρα είμαστε 4. Κάποιος βγήκε, bro. Κάποιος βγήκε. Μπήκε άλλος, μπήκε άλλος. 3, 4, 5 άτομα. Let's go, bro. Να σου πω τι πρέπει να κάνεις. Απλά ζωγραφίζω από ό,τι κατάλαβα. Εδώ κάνω πόζα. Και μετά ζωγραφίζω τον εαυτό μου. Διαλέγω το χρώμα. Πινέλα, πού είναι τα πινέλα όμως. Να το. Πώς μπορώ να κάνω το πινέλο πιο χοντρό, πιο χοντρό. Είναι πολύ λεπτό το πινέλο. Πώς το κάνω πιο χοντρό. Πω, θα με βρουν με τη μία, να ξέρετε. Πω, μπρο με τη μία. Όταν λέω με τη μία. Γάμα έψιλον ορό γάμα γιώτα σίγμα 2, 0, 2, 4, 9, 5, ταφρό έψιλον. Ρε, τι πόζα είναι αυτή, πώς είμαι έτσι, hey yo. Άλλαξε πόζα. Κανονικά βάλαμε. Εδώ. Πώς έχουμε μπει, 3, 4, 5, 6 άτομα είμαστε. 6 άτομα, 6 άτομα, 6 άτομα. Let's go, bro. 6, 7, 6, 7. 3, ναι, 6 άτομα. Μπορεί να μου πει κανείς πώς αλλάζω το πινέλο. Τώρα μέχρι να μπουν, τώρα είναι ευκαιρία να βρούμε τα κουμπιά. Περιμένετε. Κάνε πόζα. Εδώ. Να, roughness αυτό είναι. Αν το βάλω 4. Α, όχι, δεν πάει άλλο. Ρε bro. Κάνε με κόκκινο. Ζωγραφίζει πολύ απλό όμως. Πολύ αυτό. Θα με βρούνε με τη μία εδώ. Αυτό κάνει κάτι άλλο. Ωραία, λες και είμαι καλλιτέχνης, ρε. Κοίτα πως με έχω κάνει, μαυράκια. Δεν έχει κανείς ιδέα τα κουμπιά, έτσι. Α, μπράβο, να το βρήκα. Κάνω κύκλο πόσο μεγάλο θέλω. Να το, ρε, bro. Οκ, να το, οκ. Ωραία. Και απ' την άλλη είμαι άσπρος. Ω, πώς έχουμε μπει. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 άτομα, 8 άτομα. Το ξεκινάω, chat. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 άτομα είμαστε. 8, 9. Ξεκινάω. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Άλλος ένας. Άλλος ένας. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Άλλος ένας. One more. Μπήκε κι άλλος. Ok, ξεκινάω. Start game. Let's go, bro. Body type. 1. Τι είναι αυτό. Start. Oh yeah, παίζω πρώτη φορά. Let's see, bro. Let's go. Βάλε με. Οχ. Τι είναι αυτό, ρε. Κρύψου γρήγορα, 50 δεύτερα. Bro. Τι βλέπω. Γρήγορα. Roblox fry. Fry, πατάτα, τι fry, ρε. Κάτσε γρήγορα κρυφτό, περιμένετε. Ρε, πετάω, τι κάνω, ρε. Πώς μπορώ να πετάξω. Μπρο, γρήγορα, θέλω να ανέβω εκεί πάνω. Ανέβα. Να το. Space, με το space. Να το, ανέβα. Control.
Πόζα. Πώς με βάφω. Paint. Αυτό. Πω, έρχεται κάποιος. Έρχεται κάποιος. Stream sniper, bro. Stream sniper. Τσάς, stream sniper, bro. Stream sniper, bro. Stream sniper, άσε με ρε. Ρε, bro! Έλα ρε, stream sniper είναι ρε, bro. Κοιτάνε το live. Γι' αυτό δεν μ' αρέσει η chat να μπαίνω μαζί σας, bro. Το χαλάνε. Έπρεπε να μπω με ξένους. Δεν πειράζει, κάτσε να κυνηγήσουμε. Ήθελα λίγο να το βρω με τη ζωγραφική. Άμα βρείτε κάτι μου λέτε. Πειράνε. Έλε stream sniper όλοι ρε, bro. Έλε stream sniper. Εδώ. Βρείτε τους γρήγορα ρε, έχουνε μείνει. Πώς είναι, 6 άτομα ζουνε. 6 άτομα, μπρο, βρείτε τους. GORGIS 202.495 3. Τι το λέτε αυτό, ρε. Πόρτες να ανοίγουνε. Μπρο. Εδώ δεν είναι. Εδώ δεν είναι. No. Μπρο, που έχουν πάει κουράδες τώρα. Βρείτε τους. Όχι. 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 Όχι, χαρτί. Friend. Έλα ρε, μην βαράτζε, βρες τους. Μπρο, μην χαλάσεις σφαίρες. Δεν έχουμε άπειρες σφαίρες, μπρο. Έκανα ταβάνι. Ωραία, είναι πανδύσκολα τους βρούμε, ρε. Έχει δει κανείς τίποτα. Εγώ σε χάκαρα χθες στο Roblox. Εντάξει, μπρο. Άμα φας μπαν όμως μετά, μη μου λες. Άμα χακάρεις. Όχι. Εδώ, κουζίνα. Μπρο, με βαράτε και ψάχτε, ρε, μπρο. Μη με βαράτε. Τι είναι αυτή, ρε, μπρο. Θα χάσουμε. Με βρήκατε επειδή κοιτάτε το live. Βρείτε και τους άλλους. Μόνο εμένα μπορείτε να βρείτε, ρε, μπρο. Αφού κοιτάτε το live. Γρήγορα. Τα κρέατα. Μέσα εδώ, κατσαρόλα, όχι. Εδώ, όχι. Εδώ, εδώ πάνω. Όχι. Ρε, έχετε δει κανένα, ναι. No. Εδώ. Μπρο, έχουν μείνει 49 δεύτερα. Έλα ρε, μπρο, είναι πανδύσκολο. Το είδατε, μόνο εμένα βρήκανε, μπρο. Μόνο εμένα από το live. Δεν γίνονται αυτά. Είναι πανδύσκολο. Κοίτα, δες που θα είναι μέσα στα μάτια μας, chat. Μέσα στα μάτια μας θα είναι, μπρο. Δεν κάνω πλάκα. 30 δεύτερα και ο άλλος βαράει εμένα αντί να ψάξει. Φαντάσου τι άσχετος που είναι. Εδώ, αυτός. Βάζω. Εδώ στα βάζα. Όχι. Όχι. Κάτω χαλί, όχι. No. No, καθαρά. Τέλος χρόνου ρε μπρο.
Πού ήτανε? Πού ήτανε, μπρο? Ω, κοίτα που ήτανε. Τι λες ρε, σιγά μην ήταν εδώ αυτός, μπρο? Στην κρυψώνα μου ήτανε ρε, κοίτα που ήταν ο άλλος. Και δεν τον είδανε, μπρο. Τι βλέπω ρε, τι βλέπω ρε. Τι βλέπω ρε, μπρο. Και άλλοι ήταν από εκεί. Μέσα στα μάτια μας ρε, μέσα στα μάτια μας. Πάμε πάλι. Άλλο ένα, άλλο ένα, άλλο ένα. Άλλο ένα. Χάρτη, τι χάρτη μπορώ να βάλω? Ω, αυτό, βάλω αυτό το χάρτη. Εκεί, let's go bro. Okay. Όταν ο χαρακτήρας σου είναι κόκκινος αναβοσβήνει, δεν ήμουν κόκκινος. Εδώ. Άλλο ένα, άλλο ένα, άλλο ένα. Let's go. Χάι, οκ, έχει πολλά μπαλόνια εδώ. Πόσο ανεβαίνω ρε? Μόνο πηδάει. Γρήγορα. Όπα ρε. Γρήγορα είμαι κάτω να φύγω. Στα μπαλόνια εδώ μπρο, στα μπαλόνια. Πόσο ανεβαίνει ρε? Αν θέλει και κλικ. Εδώ. Εδώ. Κάνε πόζα. Εδώ. Μπρο. Όχι τέτοια πόζα. Εδώ. Εκεί. Εδώ μπρο, εδώ. Γύρνα από την άλλη. Εκεί. Καλά είμαι εδώ και βάψε με γρήγορα. Paint. Το χρώμα αυτό. Όχι, διάλεξε χρώμα. Να το. Ναι ρε μπρο. Ωραία. Μπρο, βρήκανε κάποιον, τρόμαξα. Από εδώ. Τι αναβοσβήνεις ρε, πώς αναβοσβήνω και τι αναβοσβήνω?